Άμα είναι στεγνό το πιάνεις και τσακίζεις. Μεγάλο. Αυτό είναι μεγάλο. Για να δω. Βάλ' το μέσα να φανεί. Τώρα κατά πού είναι τρίπος. Πάρη, δώσε έναν αυτό λίγο το πατώσιαρο. Α, θέλει πατώσιαρο. Όχι είναι μαλακά, ανοίγουν εύκολα. Γι' αυτό χρειάζεται το πατώσιαρο. Ρε, από πέρσι. Φόντο. Λοιπόν, μπορεί να το πατήσεις. Γύρω πάτα το που είσαι. Έτσι και δυνατός και πιο βαρύς από μένα. Το σκηνή, Παντελή. Όχι ρε παιδιά, να καλύψει τη ρίζα. Καλημέρα σας. Γεια σου. Δεν τα βάζουμε όλα μέσα στο χώμα. Λίγο πιο βαθιά για να μην είναι Τόσο. Σταυρό, πάτα το λίγο σας παρακαλώ. Από εκεί με μπράβο. Θα σου πω ναι. Για να κοιτάξω. Καλά δεν είναι εδώ. Καλά είναι. Για χαρά. Για πάτα λίγο. Πάρε. Μόνο που θέλει καλό πάτημα, τίποτα. Το μυστικό είναι το καλό πάτημα. Αυτά μίκρονα είναι. Έλα και Μαρία. Φέρτε κανένα κασμάδο. Κάτω κασμάδες. Όχι πρόεδρε. Καλό πάτημα. Καλό πάτημα. Φέρτε το κασμάδο για να φύγει ο αέρας. Εγώ θα ρίχνω. Να εδώ. Καλά. Αυτό να μπουκάζει νερό. Ένα μισή λίτρο. Μέχρι να κουραστούμε η πρώτη βάρδια και μετά να λάβουμε εμείς πάλι. Δεν κουράζονται. Για χαρά είναι, όλοι λεπέντες. Μη πάει να το φέρει. Ποιος έχει σκηνιά ρε. Φέρει ο Παντελής. Στον ουρανό είναι. Στον ουρανό, κοιτάξτε. Όπως βλέπεις, Θα πάρουμε συνέντευξη, ναι, λέγε. θα πάρουμε συνέντευξη από τον πρόεδρο. Όχι. Αυτό είναι εκεί του. Εσύ μου άντε ελάτε και προς τα πάνω, τι κάνετε. Διάλειμμα δεν έχει ρε. Τι διάλειμμα, πού είμαστε, στο στρατό. Σταυρό. Έρχομαι. Έλα, πώς ήρθε τον Βάφο. Σταύρο, έλα.
Για να είναι όμορφο ρε. Εκεί μέσα που έχουμε περμένεις κανένα κύριο. Ναι, ναι, εδώ έχουμε πολλές τρύπες ακόμα. Να μην φτάσουμε... Δεν ξέρω τι ώρα έγινε. Να δέσουμε. Μια έξι πρόεδρε. Πέρα σκηνιά. Κόψτε πολλά σκηνιά και φέρετε. Θέλω, Ρένα το λέει. Πάρει έχω άλλα φυτά εκεί. Φυτά έχει πολύ πρόβλημα. Έχει πολλά φυτά. Ελάτε λίγο πιο κάτω. Έχουν ανοίξει ήδη, κατεβαίνω. Τι κάνεις? Καλά, γερός. Καλά. Εσύ πώς είσαι? Καλά. Ίδρωσες, Ίδρωσες, Τι έκανα? Γιατί εκεί είναι εκεί τα κόνη και τα κόντα τα κόμματα δεν τα κόνη. Πώς άμα σε αυτά που είναι κακή να πάμε στη βάση. Όχι. Ωραία, πάρτε να κάνω λίγο με το κορίτσι. Φέρε να ανοίξουμε λίγο. Δημήτρη, εσύ καλή δεν είναι.